Ξέρετε τι είναι οι υπολογιστές? Δεν ήξερε υπολογιστές. Τι τα χειριζόμαστε. Δεν ήξερε τη γλώσσα. Όμως έδωσε μια δεύτερη ευκαιρία στον εαυτό της. Και όχι μόνο τα κατάφερε, αλλά έγινε και το παράδειγμα για άλλους. Γιατί? Το δύσκολο είναι να πιστέψεις ότι μπορείς. Τελικά δεν ήταν όνειρο, ήταν αλήθεια. Enter. Μια δεύτερη ευκαιρία. Μια ταινία μικρού μήκους, από τους μαθητές και τις μαθήτριες του σχολείου δεύτερης ευκαιρίας Μεγάλου Δερείου, αφιερωμένη σε όσους και όσες τολμούν να προσφέρουν στον εαυτό τους μια δεύτερη ευκαιρία. Πρώτη προβολή, 3η 30 Ιουνίου 2026, στην αυλή του σχολείου. Υπό την αιγίδα του Δήμου Σουφλίου.
Bye.